στρατιωτικής υπηρεσίας. Με τον τρόπο αυτό αποκαταστάθηκε ιδιαίτερα στην Ανατολή το σύστημα άμυνας των συνόρων και το γεγονός αυτό ορθά ο Βυζαντινός ιστορικός Γεώργιος Παχημέρης το θεωρεί ως το πιο σημαντικό επίτευγμα του κράτους της Νίκαιας. Παράλληλα όμως, παραχωρήθηκαν στην Αυτοκρατορία της Νίκαιας προνοιακά κτήματα σε μεγάλη έκταση. Φαίνεται μάλιστα ότι ο Ιωάννης Βαττάτζης ευνόησε ιδιαίτερα την εκχώρηση κτημάτων περιορισμένης εκτάσεως στην μεσαία στρατιωτική αριστοκρατία. Εκτός τώρα από την ανάπτυξη της γεωργίας, έδωσε προσοχή στην κτηνοτροφία και στην πτηνοτροφία. Ιστορείται ακόμη ότι από το βασιλικό πτηνοτροφείο πουλήθηκαν χιλιάδες αυγά και επίσης μαρτυρείται ότι από το προσωπικό του κτηνοτροφείο κάποτε έβγαλε λεφτά και έφτιαξε ένα πολύτιμο κόσμημα που το πρόσφερε στην αυτοκράτηρα, την Ειρήνη, και αυτό ονομάστηκε το ΟΑΤΟΝ, επειδή ήταν από τα λεφτά του κτηνοτροφείου. Με βάση την οικονομική άνοδο που είχε, εξαιτίας όλων αυτών των μέτρων, εκμεταλλεύτηκε το λοιμό που έπεσε στο Σουλτανάτο του Ικονίου, πουλώντας στους Τούρκους σιτάρι σε πολύ ψηλή τιμή. Χαρακτηριστικά για το θέμα αυτό, ο Γρηγοράς αναφέρει: την εποχή εκείνη έπεσε στους Τούρκους βαρύς λοιμός, με αποτέλεσμα να σημειωθεί μεγάλη έλλειψη τροφίμων. Αυτό το γεγονός λειτουργήσε προς όφελος των Ρωμαίων. Όλοι οι δρόμοι γέμισαν από διεργόμενους Τούρκους, οι οποίοι πήγαιναν στην χώρα των Ρωμαίων. Τα πλούτη των Τούρκων κατέληγαν στα χέρια των Ρωμαίων με αυθονία. Ασήμι, χρυσάφι, υφάσματα και πολύτιμα αντικείμενα. Πράγματα που προσφέρουν πολυτέλεια και άνεση. Και έβλεπες να προσφέρονται πολλά χρήματα για να αγοραστεί λίγο σιτάρι, ενώ τα πουλερικά, τα βόδια και τα κατσίκια είχαν πολύ ανεβασμένες τιμές. Με αυτόν τον τρόπο τα ρωμαϊκά σπίτια γέμισαν πολύ γρήγορα με βαρβαρικό πλούτο και τα βασιλικά ταμεία ξεχύλισαν από το χρήμα που έφτανε. Επίσης, κατόρθωσε την κατάργηση του σφετερισμού κτημάτων που προέβαιναν οι εκάστοτε τοπάρχες σε βάρος των αδυνάμων τάξεων. Απένιμε δικαιοσύνη σε όλους, είτε ήταν φτωχοί είτε πλούσιοι, και ήταν απόλυτα αμερόληπτος. Εκτός από την γεωργοκτηνοτροφία, αναδιοργάνωσε και τη βιοτεχνία και ειδικότερα την υφαντουργία, που στην Νίκαια κατά το παρελθόν είχε μεγάλη άνθηση. Λόγω του ότι είχε αναπτυχθεί το εμπόριο πολλών προϊόντων αλλά και υφασμάτων από Ανατολή και Δύση, και ειδικότερα από την Ιταλία, η ανώτερη τάξη της Νίκαιας αγόραζε πολλά υφάσματα από το εξωτερικό, με αποτέλεσμα να πέσει η ζήτηση για τα υφάσματα της Νίκαιας. Για να βοηθήσει λοιπόν στο νέο ξεκίνημα της υφαντουργίας, απαγόρευσε με αυστηρότατες ποινές την εισαγωγή υφασμάτων αλλά και τροφών από άλλα κράτη, επισημαίνοντας στους πολίτες του ότι πρέπει να είναι ευχαριστημένοι με τα εγχώρια προϊόντα. Κατάλαβε αμέσως πως το εμπορικό ισοζύγιο ανατρεπόταν αφού οι εισαγωγές ήταν πολύ περισσότερες από τις εξαγωγές, ζημιώνοντας έτσι την εγχώρια παραγωγή. Αποτέλεσμα αυτών των διατάξεων ήταν να βλάψει το εμπόριο της Βενετίας και της Γένοβας και να ενισχυθεί η οικονομία του κράτους του. Δηλαδή διαπίστωσε ότι ενώ αυτές τα κράτη, η Γένοβα, η Βενετία, ήταν εχθρικά προς το κράτος της Νίκαιας σε επίπεδο διπλωματικό και στρατιωτικό, την ίδια στιγμή δια του εμπορίου ρουφούσαν τον πλούτο του κράτους. Έχουμε εδώ τώρα μία πηγή από τον Ντόναλντ Μακνίκολ στο βιβλίο του «Βυζάντιο και Βενετία». Αναφέρει ότι ο σπουδαιότερος αυτοκράτορας της Νίκαιας, ο Ιωάννης Βαττάτζης, ο οποίος διαδέχτηκε το Λάσκαρι το 1222, σκόπευε να κάνει την αυτοκρατορία του αυτάρκη, ώστε η οικονομική της επιβίωση να μην εξαρτάται από το εμπόριο με τους Ιταλούς. Δεν ήθελε να έχει εμπορικές σχέσεις μαζί τους ούτε καν στην Κωνσταντινούπολη. Όταν και αν ποτέ τα πλοία του εισέπλαιαν στον Κεράτιο, θα ήταν για να πάρουν την πόλη από τους Ιταλούς, να ανατρέψουν το λατινικό καθεστώς και να παλινορθώσουν την Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Στην εσωτερική διοίκηση τώρα έβαλε σε επίκαιρες κρατικές θέσεις ανθρώπους που δεν ήταν αριστοκράτες, αλλά που μπορούσαν να αντεπεξέλθουν στα καθήκοντά τους, προτάσσοντας έτσι την αξιοκρατία ανάμεσα στους πολίτες. Εδώ βλέπουμε το καλύτερο βιβλίο που υπάρχει για την Αυτοκρατορία της Νίκαιας και το δέσποτά της Υπήρου, είναι του Αντωνίου Μιλιαράκη, συνεγράφει το 1898. Εδώ βλέπετε την ανατύπωση που έγινε στην Αθήνες 1994. Είναι σπάνιο βιβλίο, από αυτό αντλήσαμε τα περισσότερα στοιχεία. Με την πολιτική λοιπόν αυτή ο Βαττάτζης παραμέρισε τους άρχοντες, οι οποίοι βέβαια προσπάθησαν να αντιδράσουν καθώς έβλεπαν ότι χάνουν αξιώματα και περιουσία. Κάθε αντίδραση όμως από μέρος τους στάθηκε μάταια, καθώς ο Βαττάτζης γνώριζε πως για να δράσει ενάντια στους εξωτερικούς εχθρούς του κράτους του θα έπρεπε πρώτα να εξουδετερώσει τους εσωτερικούς του αντιπάλους, πράγμα το οποίο κατάφερε. Αντιμετώπισε όχι μόνο τους μεγάλους φεουδάρχες που δεν τον ήθελαν, αλλά και ανθρώπους από το άμεσο περιβάλλον του Θεοδόρου Λάσκαρη, που εποφθαλμιούσαν το θρόνο της Νίκαιας, όπως
το αναφέραμε προλίγου. Στάθηκε αληθινός πατέρας των Ελλήνων, πατάσσοντας με κάθε τρόπο την εκμετάλλευση του λαού. Επιθυμούσε να εκλείψει εντελώς από το κράτος του η αδικία και έλαβε μέτρα κατά της εκμετάλλευσης των φτωχών και απλών ανθρώπων. Τι έκανε? Μείωσε τους φόρους, ανακουφίζοντας έτσι τις μεσαίες τάξεις και ανέβασε έτσι το βιωτικό επίπεδο των πολιτών του. Έτσι ένιωθε κάθε λεπτό όχι σαν ένας βασιλιάς που προσδοκά πλούτη και δόξα, αλλά σαν ένας άνθρωπος που τον εμπιστεύτηκε ο Θεός να κυβερνήσει προς όφελος του λαού, δείχνοντας τις επερχόμενες γενναίες πώς πρέπει να είναι ένας ελληνοορθόδοξος ηγέτης. Έλαβε ακόμη και μέτρα οικονομίας τέτοια που απαγόρευαν την σπατάλη του ιδιωτικού πλούτου. Σε μία νεαρά που εξέδωσε, ανέφερε χαρακτηριστικά: ο άρχον δεν δύναται μεν να διατάσει αλλαγή των αναγκαίων και χρησίμων περί των βίων εις τους πολίτες, δύναται όμως να απαγορεύσει τα περιτά. Με κεφάλαια τώρα από την αυτοκρατορική περιουσία, και να πούμε εδώ ότι δεν έλαβε ποτέ χρήματα από το Δημόσιο Ταμείο, ούτε αυτός ούτε οι ανώτεροι αξιωματούχοι του, ίδρυσε φιλανθρωπικούς και ευκτήριους οίκους, πτωχοκομεία, νοσοκομεία, γεροκομεία, εφάρμοζε δηλαδή την πολιτική της κοινωνικής πρόνοιας. Με αυτές του τις ενέργειες κληρονόμησε τη φήμη των μεγάλων φιλανθρώπων αυτοκρατόρων. Όσον αφορά την ιατρική και τη φαρμακευτική, υπήρξε σπουδαίο αντιγραφικό και συλλεκτικό έργο στην διάρκεια της βασιλείας του. Συγκεκριμένα, ο ακτουάριος του Ιωάννη Βατάτσι, Νικόλαος Μιρεψός, ολοκλήρωσε την φαρμακοποιία του, ένα έργο με 2.600 λίμματα. Κάθε χρόνο αποθήκευε σιτηρά και έτσι σε καιρούς πολέμου ή αφορίας μοίραζε τα αποθέματα στα λαϊκά στρώματα. Διαθέτοντας μεγάλα κονδύλια, έκτισε σε όλη τη χώρα κάστρα και διάφορα άλλα ιδρύματα, απασχολώντας με αυτόν τον τρόπο πολύ πληθυσμό, δίνοντάς τους έτσι εργασία και εξασφαλίζοντας την άμυνα του κράτους ταυτόχρονα. Από τα παιδικά του χρόνια θαύμαζε το κάστρο της ιδιαίτερης πατρίδας του, τον Καλέ του Διδημοτήχου, του οποίου η οχύρωση υπήρξε μέρος των εκτενών μέτρων ασφαλείας ενός άλλου παλαιότερα μεγάλου αυτοκράτορα του Ιουστινιανού. Για τον Καλέ αυτό, ο τότε πρωτοδιοριστής στο γυμνάσιο της πόλης και μετέπειτα μεγάλος αρχαιολόγος Μανώλης Ανδρώνικος έλεγε ότι ο Ιερός Βράχος, ότι αυτός ο βράχος είναι η δεύτερη Ακρόπολη της Ελλάδος. Η παιδική μνήμη του Ιωάννη λοιπόν τον ενέπνευσε να ανοικοδομήσει και τον ομώνυμο καντιφέ της Μικρασιατικής Σμύρνης, τον ξακουστό Σμυρναϊκό Καλέ. Έκτισε ναούς, βοήθησε αποφασιστικά τα μοναστήρια όχι μόνο της Μικράς Ασίας, αλλά και αυτά του Σινά και της Αντιοχίας, της Αλεξάνδρειας και της Κύπρου. Δεν μπορούσε βέβαια να αγνοήσει το περιβόλι της Παναγίας. Στην Ιερά Μονή Χιλανδαρίου έκανε δωρεά 2 σταυρούς με τίμιο ξύλο. Στην περιοχή της Μικράς Ασίας, στη Μαγνησία, ο Ιωάννης Βατάτης κατασκεύασε ναό και τον ονόμασε Σώσανδρα, αφιερωμένο στην Παναγία. Επίσης στη Νίκη ανοίγει ναό στη μνήμη του Μεγάλου Αντωνίου. Η δε Βασίλισσα Ειρήνη κατασκεύασε τον κεντρικό ναό της Μητρόπολης των Προυσαίων κοντά στο όρος Όλυμπος και το αφιέρωσε στον Τίμιο Πρόδρομο. Πηγαίνοντας προς το τέλος τώρα, ενδεικτικό της ταπεινότητας και της ευσυνείδητης σεμνότητάς του είναι το ακόλουθο περιστατικό. Και δείχνει εδώ και τι αγωγή άσκησε στο γιο του, τον Θεόδωρο Β. Λάσκαρη. Θα δούμε λίγο παρακάτω μια διαφάνεια. Κάποτε συνάντησε λοιπόν το γιο του στο κυνήγι να φορά πολυτελή ρούχα, με συνέπεια να αρνηθεί να τον χαιρετήσει. Όταν αργότερα το παιδί το ρώτησε σε τι είχε σφάλει, ο Ιωάννης απάντησε ότι εκείνα τα μεταξωτά και χρυσοΐφαντα που φορούσε ήταν από το αίμα του λαού του και πως θα έπρεπε να ξέρει ότι κάθε έξοδο πρέπει να γίνεται για τον λαό, διότι ο πλούτος των βασιλέων στον λαό ανήκει. Κάποια άλλη φορά είχε πει στο γιο του ότι ο Θεός μας έδωσε τους ανθρώπους για να τους προστατεύουμε και όχι για να τους χρησιμοποιούμε και να τους εκμεταλλευόμαστε. Όλες αυτές τις απόψεις του ο Ιωάννης τις μετουσίωνε σε έργα, καθώς δεν ανεχόταν την εκμετάλλευση από άνθρωπο σε άνθρωπο και κοιτούσε να παρέχει στους υπηκόους του ίσα δικαιώματα και ίσες ευκαιρίες. Ο ίδιος ήταν το καλύτερο παράδειγμα, καθώς, όπως προαναφέραμε, δεν έπαιρνε λεφτά από το κράτος, ούτε για έξοδα παραστάσεως, ούτε για μισθό, ούτε για τίποτε άλλο. Θα μου πείτε πώς ζούσε. Εισοδήματα είχε από την καλλιέργεια των κτημάτων του, που πολλές φορές μάλιστα τα δούλευε ο ίδιος. Τα έσπερνε, τα θέριζε και τα αλώνιζε. Πώς λοιπόν να μην τον αγαπά ο λαός του, αφού έβλεπε τον κυβερνήτη του να μοχθεί μαζί του. Έτσι και με αυτόν τον τρόπο ζήταγε από τον λαό να αποφεύγει τα περιττά πράγματα και να κάνει οικονομία, επιβάλλοντας και με νόμους να μην αγοράζουν από το εξωτερικό είδη πολυτελείας, λέγοντας στον λαό πως τα δώρα του Θεού πρέπει να χρησιμοποιούνται με φιδό. Ο Νικηφόρος Γρηγοράς στο έργο του Ρωμαϊκή Ιστορία αναφέρει σχετικά. Ο ίδιος αυτοκράτορας ξεχώρισε ένα κομμάτι γης αρρώσιμο
και κατάλληλο για αμπελουργία, τόσο μεγάλο ώστε να μπορεί να καλύψει τις ανάγκες του αυτοκρατορικού τραπεζιού και εκείνες που απασχολούσαν τον φιλάνθρωπο και κοινωνικά ευαίσθητο αυτοκράτορα, δηλαδή τα γεροτροφία, τα πτωχοκομεία και νοσοκομεία που φρόντιζαν τους αρρώστους. Τη φροντίδα τους ανέθεσε σε ανθρώπους που είχαν καλή γνώση της γεωργίας και της αμπελουργίας και έτσι κάθε χρόνο είχε μεγάλη και άφθονη σωριά καρπών. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτό. Απέκτησε επίσης κοπάδια αλόγων, βοδιών, προβάτων και χείρων και πολλά είδη εξημερωμένων πουλιών. Από αυτά εξασφάλιζε πλούσιο εισόδημα κάθε χρόνο. Το ίδιο συνιστούσε να κάνουν όχι μόνο οι συγγενείς του, αλλά και οι άλλοι ευγενείς. Επιθυμούσε να καλύπτει ο καθένας τις ανάγκες του από δικιάς του πηγές, έτσι ώστε να μην βάζει αρπακτικό χέρι στην περιουσία των φτωχών και ασθενέστερων τάξεων, και έτσι η Ρωμαϊκή πολιτεία να απαλλαγεί τελείως από την κοινωνική αδικία. Σύντομα οι αποθήκες είχαν γεμίσει καρπούς, ενώ οι δρόμοι και τα σοκάκια, οι μάντρες και οι στάβλοι, μόλις που μπορούσαν να χωρέσουν τα ζώα και τα σμήνη των πουλιών. Ο θάνατός του τώρα. Κατά τον Αντώνιο Μιλιαράκη, ο Βατάτζης περί τα τέλη του Φεβρουαρίου του 1254 έφυγε από τον Νυμφαίο, όπου πέρασε τον χειμώνα, και μετέβη στη Νίκαια, όπου κατελήφθη υπό αποπληξίας. Του έγινε θεραπευτική αγωγή, χωρίς να έχει σημαντικό αποτέλεσμα. Εν τούτης, όταν κάπου συνήλθε, διέταξε να το μεταφέρουν και πάλι στον Νυμφαίο, όπου έφτασε λίγο νωρίτερα από την Κυριακή των Βαΐων και εξαντλώντας κάθε του ηκμάδα, μετέσχε στη Θεία Λειτουργία και σε όλες τις ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδος έως και το Πάσχα, όπου κανονικά συμμετείχε στην Αναστάσιμη Θεία Λειτουργία. Όταν είδε ότι ουδεμία βελτίωση είχε η υγεία του και προς το χειρότερο μάλλον βάδιζε, διέταξε να το μεταφέρουν στη Σμύρνη για να προσκυνήσει στον εκεί ναό του Ιησού Χριστού. Όταν επανήλθε στον Νυμφαίο, δεν θέλησε να διαμείνει στο παλάτι, αλλά σε σκηνή που στήθηκε στους κήπους των Ανακτόρων. Εκεί αναπαύθηκε στις 3 ή 4 Νοεμβρίου του 1254, σε ηλικία 62 ετών, αφού βασίλευσε συνολικά 33 έτη. Η απάντηση του λαού τώρα. Οι Έλληνες και οι Ελληνίδες της περιοχής εκείνης, του κράτους εκείνου, αισθάνονταν μεγάλο πνευματικό δεσμό με τον Ιωάννη Βατάτζη. Ο Γεώργιος Παχημέρης σημειώνει ότι και ο αυτοκράτορας είχε ιδιαίτερους δεσμούς με τη Μαγνησία που διατηρήθηκαν ζωηροί στη λαϊκή τους παράδοση. Ο εν λόγω Βυζαντινός ιστορικός, που χαρακτηρίζεται από αρκετά ορθολογιστικό πνεύμα, αναφέρει με κάποια επιφύλαξη ένα θαύμα που έγινε γύρω στα 1300 στη Μαγνησία, όταν η πόλη ήταν ήδη υπό την τυραννία των Οσμανλίδων και υπέφερε. Γράφει: ο καστροφύλακας της πόλης, και εδώ αρχίζει ο θρύλος τώρα, ο γνωστός του μαρμαρωμένου βασιλιά, έβλεπε κάθε νύχτα να μένει τη λαμπάδα να περιέρχεται από το πόλισμα 2 και 3 φορές. Οι έρευνες του δεν μπόρεσαν να λύσουν το μυστήριο. Ώσπου μια νύχτα, ο αδελφός του, που ήταν κουφός εκγενετής, είδε έναν άντρα με βασιλικό παράστημα να κρατά τη λαμπάδα και να τριγυρίζει στα τείχη λέγοντας πως οφείλει να τα φρουρεί. Ο κουφός μες στην ταραχή του γιατρεύτηκε και άκουσε. Ο άντρας με τη λαμπάδα ήταν ο αυτοκράτορας Ιωάννης Βατάτζης. Ο Βασίλευ, ο περίφημος βυζαντινολόγος, από την πλευρά του σημειώνει ως ενδιαφέρον το γεγονός ότι το όνομα του Ιωάννη Βατάτζη ήταν τόσο αγαπητό και σεβαστό από τον ελληνικό λαό, που λίγο μετά το θάνατό του έγινε ένας Άγιος της λαϊκής παραδόσεως. Θαύματα άρχισαν να συνδέονται με τη μνήμη του, ενώ συγχρόνως συνετέθη ο βίος του Αγίου Ιωάννου του Ευσπλάχνου, όπως τον ονόμασαν. Όταν έγραφε το σύγγραμμά του Βασίλευ, που εκδόθηκε στα 1917, δεν είχε γίνει ακόμη επισήμως η αγιοκατάταξη. Και όπως γράφει, η ακολουθία του είχε περιοριστεί στα στενά όρια της Μαγνησίας, μιας πόλης της Μικράς Ασίας, όπου ετάφη αυτοκράτορα. Ακόμη και τώρα, λέει ο Βασίλευ, ο κλήρος και ο λαός της Μαγνησίας και των περιχώρων συγκεντρώνονται κάθε 4 Νοεμβρίου στην τοπική εκκλησία για να τιμήσουν τη μνήμη του αυτοκράτορας Ιωάννου του Ευσπλάχνου. Η αυτοκρατορία της Νίκαιας, εδώ βλέπουμε τώρα δύο λόγια για το τι έγινε μετά. Το διαδέχτηκε ο γιος του, Θεόδωρος Β. Λάσκαρης. Είναι, όπως λέει ο Σαράντος Καργάπος, ο μοναδικός αυτοκράτορας που καυχήθηκε για την ελληνική του καταγωγή, έτσι ξεκάθαρα. Για να καταλάβετε τώρα το μέγεθος του ανδρός, είναι ο συγγραφέας, ο συνθέτης του Μεγάλου Παρακλητικού Κανόνα, που είναι ένας υπέροχος κανόνας. Βασίλευσε μέχρι το 1200... πότε είπαμε, 58. Προσέξτε τι γίνεται τώρα. Ορίζει
είχε ένα γιο, τον Ιωάννη. Είχε το όνομα του παππού του. Επειδή ήταν τριετής, όρεσε ως επίτροπο έναν πάρα πολύ ικανό συνεργάτη του, που δεν ανήκε στην αριστοκρατία, τον Μουζάλωνα. Στο μνημόσυνο του Θεοδόρου Β του Λασκάρεως, η Βυζαντινή αριστοκρατία δολοφόνησαν τον Μουζάλωνα μέσα στο ιερό, στο οποίο κατέφυγε για να γλιτώσει, αλλά δεν τον γλίτωσε τελικά. Το σκοτώνουν την ώρα του μνημοσύνου. Αναλαμβάνει ο Μιχαήλ Παλαιολόγος, έτσι ξεκινάει η δυναστεία των Παλαιολόγων που θα καταλήξει στον τελευταίο, τον Κωνσταντίνο, τον Δραγάτσι, ο οποίος είναι σφετεριστής του θρόνου. Μετά τη δολοφονία του Μουζάλωνα, δέχθηκε κατόπιν πιέσεων του Πατριάρχη να σεβαστεί το μικρό παιδάκι και ονομάστηκε Συμβασιλέας. Λίγα χρόνια μετά όμως τύφλωσε το παιδάκι, τον εγγονό δηλαδή του Βατάτζη, σε ηλικία 7 ετών. Ο Μιχαήλ Παλαιολόγος είναι που ανέκτησε τελικά την Κωνσταντινούπολη το 1261. Τελειώνοντας, σε αυτό το χαρτάκι που σας διανύμαμε, στο πίσω μέρος υπάρχει ένα απόσπασμα από μία επιστολή του Αγίου Ιωάννη του Βατάτζη προς τον τότε Πάπα Γρηγόριο τον Ένατο. Δεν έχει σωθεί η επιστολή του Πάπα, έχει σωθεί η απάντηση. Το εκπληκτικό είναι ότι είναι γραμμένη σε τέτοια γλώσσα που νομίζω ότι όλοι μας δεν θα χρειαστούμε μετάφραση. Δεν είναι ένα απόσπασμα μόνο τώρα, γιατί εκείνα τα χρόνια η αυτοκρατορία της Νίκαιας θεωρείται έτσι η γεννήτρια που γέννησε την νεοελληνική συνείδηση, τον νεοελληνικό πολιτισμό. Θα το διαβάσω λίγο να δούμε, νομίζω ότι δεν χρειάζεται μετάφραση. Ιωάννης εν Χριστώ το Θεό, πιστός βασιλεύς και αυτοκράτων Ρωμαίων ο Δούκας, το Αγιωτάτο Πάπα της Πρεσβυτέρας Ρώμης, Γρηγορείο Σωτηρίας και Ευχών αίτησιν. Οι αποσταλέντες παρά της εις αγιότητος κομιστέ του γράμματος τούτου, διετείνονται ότι είναι της εις αγιότητος, της δικής σου αγιότητος. Αλλά η βασιλεία μου αναγνούσα τα γεγραμμένα. Δεν ήθελε να πιστέψει ότι είναι σόν, αλλά ανθρώπου ζώντος εν εσχάτη απονία, έχοντος δε την ψυχήν πλήρη τύφου και αυθαδίας, διότι πώς να μην υπολάβομεν τιού των γράψαντα απευθυνόμενων εις την βασιλεία μου, ως εις ένα των ανωνύμων και αδόξων και αφανών, μη διδαχθέντων περί του μεγέθους της αρχής ημών και της δυνάμεως, δεν είχομεν χρίαν σοφίας ή να διαγνώσομεν τις και ποιος είναι ο σως θρόνος. Εάν έκειτο επί των νεφελών ή μετέωρ ώσπου, ίσως υπήρχε ανάγκη σοφίας μετεωρολογικής προς ανέβρεσήν του, αλλά επειδή είναι στηριγμένος επί της γης και ουδόλως διαφέρει των λοιπών θρόνων, η τούτου γνώσης πρόχειρος είναι της πάσιν. Και ότι από του μετέρου γένους η σοφία και το εκτάφτης αγαθών ήνθησεν και εις άλλους διαδόθη, καλώς ήρυτε. Πώς όμως ηγνοήθη ή και μη αγνοηθέν πώς εισηγήθη, ότι μετά της σοφίας είναι προσκεκληρωμένη στο γένος ημών παρά του Μεγάλου Κωνσταντίνου και η βασιλεία, τις άγνοη ότι ο κλήρος της διαδοχής εκείνου εις το ημέτερον διέβη γένος και ότι εμείς είμεθα η τούτου κληρονόμοι και διάδοχοι, έπειτα σύ απαιτείς να μην αγνοήσουμε των σών θρόνων και τα τούτου προνόμια, αλλά και εμείς έχουμε να ανταπαιτήσουμε, όπως διαβλέψεις και γνωρίζεις τα δικαιώματα ημών επί της αρχής και του κράτους της Κωνσταντινουπόλεως, όπερ από του Μεγάλου Κωνσταντίνου επί χιλιετηρίδα παραταθέν, έφτασεν άχρης ημών. Η επιστολή αυτή πρωτοδημοσιεύθηκε το 1872 σε ένα περιοδικό αθηναϊκό και υπάρχει στο βιβλίο του Αντώνη Μιλιαράκη. Ο θρύλος του μαρμαρωμένου βασιλιά, που και εγώ αρχικά το είχα μπερδέψει και νόμιζα ότι πρόκειται για τον Κωνσταντίνο τον Παλαιολόγο, έχει να κάνει με το ότι στα 7 χρόνια όταν ανοίχθηκε ο τάφος του, εκτός της ευωδίας, της εκπληκτικής, της φοβερής, τον βρήκαν όπως τον έβαλαν και μάλιστα και τα ενδύματά του ήταν απείραχτα, σαν να μην είχε περάσει ένα λεπτό. Μετέπειτα μετεφέρθη το σκήνωμά του στην Κωνσταντινούπολη και από εκεί και πέρα αγνοείται. Λοιπόν, αυτά είχα εγώ να πω. Τώρα, αν υπάρχει κάποια ερώτηση στην οποία μπορώ να απαντήσω, ευχαρίστως ή κάποια συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ. Περιστατωμένη εισήγηση και σύντομη, αλλά δεν είστε πολύ ξεκούραστοι.
μπορούμε να συνεχίσουμε με την άλλη ομιλία, καπάκι που λέμε.